Ifan Tiger μεταχειρισμένο, το έχω ένα χρόνο, το πήραμε 5.000 χιλιόμετρα, έχω φτάσει στα 36 περίπου τώρα, δηλαδή 30-31.000 χιλιόμετρα μέσα σε ένα χρόνο. Μικροπροβληματάκια. Συγκεκριμένα σήμερα θα μιλήσουμε για τα καλάμια, τα μπροστινά, τα οποία τα έχω επισκευάσει ήδη μια φορά, χτυπάνε πολύ, δεν έχουν μεγάλη διαδρομή και ξερνάνε λάδια. Μια φορά τα επισκεύασα, άλλαξα τις μούχες, μέσα σε πολύ λίγες μέρες ξανά το ίδιο πρόβλημα. Και παρήγγειλα νέα καλάμια του NMAX. Να δω αν θα μπορέσω να κάνω δουλειά με αυτό. Παραλάβαμε τα καινούρια καλάμια για το Tiger από τα Alta Courier, ήρθανε μέσα σε 2 μέρες με αντικαταβολή, πολύ καλά. Συγκεκριμένα δεν είναι για το Ifan Tiger, είναι για το NMAX της Yamaha, μιας και το μοντέλο μοιάζει πολύ και ταιριάζουν πολλά ανταλλακτικά. Αυτά εδώ είναι. Δεν γράφουν για ποιο μοντέλο προορίζονται, προφανώς είναι ανταλλακτικό φασόν σε πολλά σκούτερ. Και θα τα ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Δεν το έχω ανοίξει ακόμα, τώρα το ανοίγω μπροστά σας. Εδώ το πρώτο. Έτοιμα καλάμια με τις μπότες μαζί, έτοιμα για χρήση. Και ήρθε η ώρα να κάνω την αλλαγή στα καλάμια σε εσωτερικό χώρο, διότι έξω έχει λίγο κρύο. Νομίζω ότι έχω κάνει ένα λάθος στην αγορά για αυτά τα καλάμια εδώ. Το μηχανάκι το Ifan της Tiger, εγώ παράγγειλα καλάμια του NMAX λόγω του ότι η Ifan έχει δανειστεί το σκαρί, ας το πούμε έτσι, του NMAX, είναι το ίδιο σουλούπι και από ό,τι έχω ακούσει ταιριάζουν κάποια ανταλλακτικά. Οπότε παρήγγειλα αυτά τα καλάμια, τα οποία είναι του NMAX, όμως υπάρχουν 2 περιπτώσεις τώρα. Να έχω κάνει λάθος και να έχω πάρει του καινούριου μοντέλου, οπότε είναι λίγο διαφορετικά, όπως τα έβαλα δίπλα-δίπλα και τα είδα. Ή υπάρχει δεύτερη περίπτωση, η Yamaha να χρησιμοποιεί διαφορετικά καλάμια από αυτά που έχει χρησιμοποιήσει η Ifan και όποιο μοντέλο και να πάρω να μην ταιριάζουν. Θα κάνω μια προσπάθεια να δω αν μπορέσω να τα ταιριάξω, λίγο ανορθόδοξα, δεν είμαι μηχανικός, θα το κάνω από μόνος μου. Δεν συνιστώ και δεν προτείνω να πάτε να τα πάρετε, γιατί δεν είμαι σίγουρος αν θα ταιριάξουν. Αν κάνω δουλειά τελικά και το αποτέλεσμα είναι ικανοποιητικό, θα φανεί στο τέλος του βίντεο. Τώρα θα ξεκινήσω την αποσυναμολόγηση εδώ, να βγάλω φτερά, δαγκάνες, δισκόφρον κτλ. Και να δω στην πράξη αν ταιριάζουν, γιατί έτσι όπως τα έβαλα δίπλα-δίπλα δεν μου πολύ ταιριάζανε, μου φάνηκαν και λίγο πιο κοντά. Αλλά θα το δούμε στην πορεία αυτό. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, έχω βγάλει τροχό, τον αφήσω εδώ κάτω, ωραία. Έχω ξεσυνδέσει την ταγκάνα από τα δισκόφρενα, θα βγάλω και αυτό εδώ που το κρατάει και μετά ξεκινάω να βγάζω τα καλάμια. Δεν έχω ιδέα πόσο πρόβλημα είναι αυτό. Η παλιά έχει αυτή εδώ την κορυφή που μπαίνουν 2 βίδες. Η καινούρια έχει μόνο 1. Νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό πρόβλημα. Ωραία φίλε. Ιδέα δεν έχω. Μπαίνει. Τώρα το κατά πόσο είναι ανθεκτικό εκεί δεν ξέρω. Είναι και λίγο πιο κοντό, αλλά ελάχιστα.
και πάνω που έχουμε κάνει σχεδόν πάνω από τη μισή δουλειά και ήρθε η ώρα να βάλουμε το τροχό. Τι διαπιστώσαμε με μεγάλη μας δυσάρεστη έκπληξη, ότι ο πύρος του τροχού δεν χωράει από τις τρύπες που έχουν τα καινούργια καλάμια, καινούργιες μπότες εδώ. Οπότε όλη η δουλειά πήγε στράφη. Κρίμα. Θα ξανατοποθετήσουμε τα παλιά πάλι και θα δούμε πώς μπορούμε να τα επιστρέψουμε αυτά και τι μπορούμε να πάρουμε και αν τα δέχονται πίσω.